το οποίο ούτε τίποτα. Δηλαδή όταν πάμε προς τα έξω, όλα καλά είναι. Προς τα μέσα είναι το θέμα. Θέλω να μου πεις τώρα, διότι έκανες μπίνγκο μεγάλο. Θέλω να μου πεις, με την κάρτα VIP. Ναι. Της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Διότι μέλους, VIP. VIP, ναι βέβαια. VIP. Ναι. Very important person. Το VIP. Ναι. Πολύ σημαντικά πρόσωπα. Με αυτή την κάρτα τη βγάλανε, θα τη βγάλουν. Έχουν στείλει ήδη επιστολές προς νομαρχιακές οργανώσεις. Είναι πολλά τα λεφτά, έτσι. Είναι γύρω στα 2.000 αυτό που πρέπει να πληρώσει κανείς. 2.000. Ναι. Μία και καλή κάθε χρόνο. Μία και καλή. Μία και καλή. Πόσες φορές θα φας με τον Αντώνη Σαμαρά και με τον Δημήτρη Αβραμόπουλο? Καλά, να φας μία. Μα πώς θα γίνει αυτό? Κάτσε ρε, μία φορά θα φας μόνο. Όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να τραπεζώνει κάθε φορά επειδή θα πάρει μια κάρτα. Διευκρινίστε αυτά τα θέματα γιατί είναι σοβαρά. Διευκρινισμένα είναι. Ναι. Επειδή θα πάρει μια κάρτα, δηλαδή κάθε 3 και 2 θα είσαι με τον Αντώνη Σαμαρά. Για 2.000 για πόσο καιρό, για πόσο? Έτος είναι. Και επίσης το φαΐ θα το πληρώνεις όταν τρως. Όχι. Όχι, είναι και το φαΐ μέσα. Το κόμμα. Λοιπόν, τι θα είναι το μενού? Δεν θα πάνε για το μενού. Θα πάνε για το κομματικό στέλεχος που θα δώσει τα 2.000 θα πάει για τη φωτογραφία. Θα πάει για να κουβεντιάσει πολιτικά απευθείας με την πηγή των ειδήσεων που είναι ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Με τον πρόεδρο, ειδικά, ή θα τον βάλουν με τον Μανώλη στο αντιμνημόνιο και να τρώει? Όχι. Για να καταλάβω. Αντιπρόεδρο. Αντιπρόεδρο, μίνιμουμ. Ναι. Αυτό ξεκίνησε ήδη να. Συγγνώμη. Περίμενα, γιατί αφού κάνεις και μία ας πούμε αναφορά σε αυτό το πράγμα, μας διευκρινίζεις. Ένας που δεν είναι μέρος της Νέας Δημοκρατίας μπορεί να βέβαια, απολύτως μπορεί. Μπορεί, βεβαίως. Μπορεί να θέλει να γίνεις μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θα σε αποκλείσει, αλλά φαντάζομαι ότι δύσκολο τώρα 2.000 ευρώ να δώσει κάποιος ο οποίος δεν είναι μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Πρέπει να το πιστεύει κιόλας, παιδί μου, για να το κάνει. Δεν είναι μόνο οικονομικός ο λόγος. Το κίνητρο ποιο είναι, το να τρώει με τον κύριο Σαμαρά? Το κίνητρο είναι να είναι 2 σκάλες πιο ψηλά από ότι είναι ο απλός ψηφοφόρος. Να σου το πω πολύ απλά. Δηλαδή, το ότι θα βλέπει τον κύριο Σαμαρά σε κάποιες εκδηλώσεις, θα είναι στο ίδιο τραπέζι με τους αντιπρόεδρους της Νέας Δημοκρατίας σε κάποιες άλλες εκδηλώσεις. Το ότι θα έχει άλλου είδους ενημέρωση, αν θέλεις. Είναι ένα κίνητρο σε βγάζει. Ο λόγος και σε μια εκδήλωση, ας πούμε, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, λέω τώρα ένα παράδειγμα, θα κάνετε μπροστά. Μπράβο. Αν μαζευτούν πολλοί, θα γίνει χαμός. Ναι, αν μαζευτούν πολλοί, θα κάνει πάρει και η Νέα Δημοκρατία, έτσι. Επανάσταση των νεοδημοκρατών, του σκληρού πυρήνα της Νέας Δημοκρατίας, τα μηνύματά μας. Για καλό εννοείς? Ναι. Επανάσταση. Είναι άνθρωποι. Πείτε ο πρωθυπουργός σας. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να δεις τώρα. Λοιπόν, καλά, πριν να δει να παίξουμε το πόθεν έσχες. Ναι, να δούμε γιατί θα έχει να μας πει και ο Γιάννης μερικά πράγματα. Πάμε να το παίξουμε.